όχι την ηθική αξιοπρέπεια, το ξαναλέω άλλη μια φορά, τότε είμαι εν ατιμία. Δηλαδή δεν έχω τιμή, δεν έχω δόξα. Επάνω σε αυτό το σημείο επιτρέψτε μου μία μικρή παρατήρηση. Όπως ξέρετε, στην εποχή μας άρχισε να επικρατεί η ευθανασία. Δηλαδή, όταν φτάσεις σε ένα σημείο που αισθάνεσαι ότι δεν θα γίνεις καλά από μια αρρώστια, δεν μπορούμε να πούμε ότι κανείς βαρέθηκε τη ζωή του, γιατί δεν υπάρχει κανείς που να βαρέθηκε τη ζωή του. Όσα βάσαρα και να περνάμε, το λέμε, βαρέθηκα τη ζωή μου. Αν εμφανιστεί τη στιγμή εκείνη ο χάρος μπροστά σου και σου πει, ήρθα να σε πάρω αφού βαρέθηκες, θα του πεις, κάνε μια βόλτα και έλα αργότερα. Αλλά εν τη αυτή περιπτώσει όλοι αγαπάμε τη ζωή μας. Πότε όμως αισθανόμεθα βαριά τη ζωή μας? Όταν είμαστε άρρωστοι από μια ανίατη αρρώστια, οδυνηρή αρρώστια, τότε ο άνθρωπος αισθάνεται ότι δεν μπορεί πλέον άλλο να ζήσει. Και τότε ζητά να τον θανατώσουν. Εννοείται ανωδύνος. Το ρόλο της θανατώσεως υποτίθεται ότι μπορεί να τον αναλάβουν και οι συγγενείς. Αλλήμονό μας. Ξέρετε, αγαπητοί μου, ότι όταν ένας γεράσει άνθρωπος με αυτά τα τερπίτια που εισάγουμε στη ζωή μας, στην κοινωνική ζωή μας, θα αρχίσει να φοβάται ο ηλικιωμένος άνθρωπος. Δηλαδή, δεν θα μου το πούν τα παιδιά μου ότι θα μου κάνουν ευθανασία, θα δω τον γιατρό που κάνει μια ένεση και πάω στον άλλο κόσμο. Και θα αρχίσει να φοβάται ο ηλικιωμένος άνθρωπος. Θα λέει, μου είπες να πιω νερό, δεν το πίνω, θα πάω να πάρω την κρίση μόνος μου. Να φάω φαΐ, ξέρω εγώ. Να μου κάνεις ένεση, δεν δέχομαι να μου κάνεις ένεση. Αν αυτό το ρόλο τον αναλάβει κάποτε το κράτος, ποιος θα πήγαινε στο νοσοκομείο? Κάποια μέρα θα γίνει και αυτό. Την ώρα που έχουμε πάρει ο δαιμονισμός που κάθισε στο σφαίρκο μας, κάποια μέρα θα αναλάβουν τα κράτη. Κρατική υπόθεση θα είναι. Ο γέρον κοστίζει, δίνει σύνταξη το κράτος, δεν θεωρείται παραγωγικός ο γέρον, θεωρείται ότι έχει πολλές ζημιές, με την έννοια έξοδα, γιατρούς, γιατρικά, νοσηλεία. Λοιπόν, τι να ζει ο γέρον? Δεν υπάρχει πρόβλημα να ζει. Θα αναλαμβάνει κάποια φορά, κάποια μέρα το κράτος να θανατώνει τους ηλικιωμένους ανθρώπους. Ό,τι έκαναν οι Σπαρτιάτες, αγαπητοί μου, που εθανάτωναν τους ηλικιωμένους ανθρώπους και τους θετούσανε, τους θανάτωναν, τους θετούσαν. Τους ηλικιωμένους. Συγγνώμη, έκανα λάθος. Τα νήπια, όχι τους ηλικιωμένους, τους εσέβοντο, με συγχωρείτε. Τα μικρά παιδιά, τα ανάπηρα μικρά παιδιά. Έκανα λάθος. Λοιπόν, ποιος θα έχει πλέον εμπιστοσύνη να πει θα πάω στο νοσοκομείο να γίνω καλά? Όχι, θα λέω. Προτιμώ να πεθάνω με την αρρώστια μου παρά να πάω στο νοσοκομείο να γίνω καλά, διότι δεν ξέρω ακριβώς τι θα γίνει με εμένα. Συνεπώς,